Είμαστε πάντα εδώ στον ημιτελικό του Dancing with the Stars. Η επόμενη διαγωνιζόμενη δεν είχε σκεφτεί ποτέ ότι θα χόρευε με γυναίκα στο Dancing with the Stars, πόσο μάλλον ότι θα έπρεπε να συγχρονιστεί μαζί της χορεύοντας σάμπα. Το αποτέλεσμα αυτής της συνεργασίας αναμένεται καυτό και είναι η Ειρήνη Παπαδοπούλου με τον καβαλιέρα της, Κωνσταντίνο Παπάδογλου και την Κατερίνα Στικούδη. Επιστρέφω και ξέρω από τελικούς. Και ήρθα εγώ τώρα εδώ για να τα δώσουμε όλα, να δούμε τι θα κάνουμε. Θα μας βοηθήσεις? Πρέπει να ξεπεράσουμε κάθε προηγούμενο. Εμένα με μπρέουνε πολύ αυτοί οι δύο. Με μπρέει πολύ αυτό το ντουέτο, οπότε πιστεύω ότι θα πάμε πολύ καλά. Εμένα όχι απλά με βοήθησε, με απογείωσε. Θα με χορεύσει με την Ευαγγελία Ραβανή. Ένα χορευτικό που πιστεύω ότι όταν περάσουν τα χρόνια έτσι και μεγαλώσω με το καλό, θα το βλέπω και θα λέω πώς είμαι και πώς έχει. Νομίζω το έχουμε ήδη. Πάλι με άλλα μυαλά μιλάνε οι άντρες. Λοιπόν, ας πάμε στα χορευτικά όμως μυαλά. Για να δούμε λίγο. Πρώτη χορογραφία. Ας δούμε να διαλέξουμε. Να δούμε λίγο τι έχετε κάνει, ναι. Που τύχες, τι κούνημα είναι αυτό, κορίτσι μου. Αυτό το κούνημα. Αυτό το κούνημα σου, Ειρήνη μου. Αυτό το κούνημα ταιριάζει και στις δύο σας όμως πάρα πολύ. Κοίταξε να δεις. Δηλαδή νομίζω ότι είναι από τις χορογραφίες που πρέπει να τις σκεφτούν πολύ σοβαρά. Μάλιστα, να ακούσουμε και το επόμενο. Η πρώτη μου επαφή με τα λифτ ήταν. Ναι, όντως. Γιατί στο πρώτο live δεν είχαμε μάλιστα σαν παίρνεις κάτι. Αβίαστη όμως. Σου βγαίναν αβίαστα. Ναι. Δεν ήξερα πού να κοιτάξω. Δεν το λες και αβίαστα. Μέχρι να φτάσουμε στο σημείο να βγει το lift. Νιώθω ότι έχω μεγάλη ευθύνη. Έχω άγχος, νομίζω, ίσως και περισσότερο από ό,τι ήταν χόρευα για μένα. Τάγκο. Ευρωπαϊκό. Η αγαπημένη χορογραφία του κυρίου Κοστάλα. Αυτός μήπως θα το χορεύαμε? Μία από μπροστά και μία από πίσω σου. Για όλα υπάρχει. Λύσεις μπορούμε να το χορέψουμε άνετα. Το θέμα είναι εάν θέλουμε να χορέψουμε ευρωπαϊκό. Θες να μας πεις την απόφασή σου, γιατί θα αποφασίσουμε εμείς στο τέλος. Δεν είχα σκεφτεί ποτέ ότι θα μπορούσα να χορέψω με γυναίκα στο Dancing with the Stars. Λοιπόν, ό,τι ακούσετε το χορεύετε, έτσι. Ναι. Έλα μου ντε που δεν είναι τα πράγματα. Αυτή την εβδομάδα έχουμε τρίο. Και δεν έχει διαφωνίες. Α, έτσι, δημοκρατικά δηλαδή. Για να σας δω! Ξεκινήσαν να χοροπηδάνε δεξιά-αριστερά η κάθε μία και άρχισε μία να λέει: εγώ θέλω να βάλω αυτό, άρχισε άλλη να λέει: εγώ θέλω να βάλω εκείνο. Και εγώ εκεί κατάλαβα ότι μάλλον σε αυτή τη χορογραφία περισσεύω. Τραγγίλα, χορός, χαμός! 11-8-81 γιατρό! Όλος ο αντρικός πληθυσμός με φθονούσε μέχρι τώρα που χόρευα μας με την Ειρήνη. Τώρα που θα χορέψω ταυτόχρονα και μας με την Κατερίνα, δεν πρέπει να κυκλοφορώ έξω στο δρόμο πλέον. Θα το βρούμε, έλα, μπούμ. Μοιάζει λίγο παραδοσιακό όμως, έτσι. Μοιάζει. Είμαι έτοιμη λοιπόν να ξεπεράσω και τον ίδιο μου τον εαυτό, να ξεπεράσω και παλιότερες εικόνες, παλιότερες φωτογραφίες που έχουμε κάνει. Στους 2 τρίτος δεν χωρεί. Εννοείται ότι θα τα καταφέρουμε. Κι ας είμαστε 3. Είμαστε 3, είμαστε 1013. Για μπες τώρα εδώ μέσα κάπου. Μας βλέπουν. Περνάω καλά. Τραγγίλα. Το τελευταίο dance trio είναι η Ειρήνη, ο Κωνσταντίνος και η Κατερίνα. Θα χορέψουν σάμπα. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. The best, best. Ey, ey. Ey, ven acá, no perdas el tiempo, aprovecha el momento y tranquila, déjate llevar, échate pa' acá, dale, vamos ya que llegaron los kilas. Tranquila, dale baby, dale que tú no haces fila. Tranquila, dale baby que tú eres la que más domina. Ey, ven acá, no perdas el tiempo, aprovecha el momento y tranquila.
déjate llevar, échate pa' acá, dale, vamos ya que llegaron los kilas. Tranquila, dale baby, dale que tú no haces fila. Tranquila, dale baby que tú eres la que más domina. Impresionante, demasiado elegante, vamos a hacerlo más que brille como un diamante. Tú estás bien nice, vamos a hacerlo twice. Y una vez sabe inteligente más no más. Ey, ven acá, no perdas el tiempo, aprovecha el momento y tranquila, déjate llevar, échate pa' acá, dale vamos ya que llegaron los kilas. Ey, estamos rompiendo muchacha. Okay. Infinity Music, Mosty, The Business, La Familia, yeah, The Business. Ey, ven acá, no perdas el tiempo, aprovecha el momento y tranquila, déjate llevar, échate pa' acá, dale vamos ya que llegaron los kilas. Tranquila, dale baby, dale que tú no haces fila. Tranquila, dale baby que tú eres la que más domina. Φύγατε μαζί,